Υπήρξε το απόλυτο σύμβολο του ελληνικού καλοκαιριού. Κόκκινο, δροσερό, ζουμερό, το καρπούζι δεν ήταν απλώς ένα φρούτο. Ήταν υπόσχεση ξεγνιασιάς, γέλιου, απόλαυσης. Φέτος όμως η υπόσχεση αυτή έγινε πρόβλημα. Τι συνέβη? Τα καρπούζια έχουν προκαλέσει αρκετή γκρίνια και όχι άδικα. Παρόλο που η ποιότητα σε κάποιες περιοχές ξεκίνησε καλά, υπήρξαν σοβαρά προβλήματα που επηρέασαν την τελική εικόνα τους στην αγορά και στο πιάτο μας. Η γεύση είναι χάλια. Πολλές σκληρές είναι στην επιφάνεια και στη συνέχεια μια σάρκα υπεροριμασμένη και υπερβολικά ζαχαρωμένη. Το αποτέλεσμα? Για πέταμα. Μήπως οφείλεται στο πρόωρο κόψιμο? Στη μακροχρόνια αποθήκευση από τους προμηθευτές? Η γεύση επηρεάζεται και μαζί της η εμπιστοσύνη μας. Υπάρχει μεγάλη απογοήτευση φέτος και όχι μόνο στους καταναλωτές. Η αλλοιωμένη γεύση, οι σκληρές υφές και η απουσία του παλιού δροσιστικού καρπουζιού είναι δυστυχώς πραγματικότητα. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Γιατί η γεύση είναι αλλοιωμένη? 1. Πρόωρη συγκομιδή. Πολλοί παραγωγοί κόβουν τα καρπούζια πριν οριμάσουν πλήρως για να προλάβουν την αγορά ή τις εξαγωγές. Αυτό οδηγεί σε σκληρή υφή και άγευστη σάρκα. 2. Κακή αποθήκευση. Τα καρπούζια δεν είναι φρούτα που αντέχουν πολύ εκτός χωραφιού. Η μακροχρόνια αποθήκευση σε ψυγεία ή αποθήκες αλλοιώνει τη δομή τους και ενισχύει τη ζαχαρόδη γεύση. 3. Ανακάτεμα ποικιλιών. Στην αγορά κυκλοφορούν καρπούζια από διαφορετικές ποικιλίες και χώρες. Τουρκία, Αλβανία. Με διαφορετικά χαρακτηριστικά. Πολλά δεν είναι προσαρμοσμένα στις ελληνικές γευστικές προτιμήσεις. 4. Καύσωνας και υπερβολική άρδευση. Οι ακραίες θερμοκρασίες και το άγχος των παραγωγών να ποτίσουν για να σώσουν την παραγωγή οδηγούν σε καρπούζια με αλλοιωμένη υφή και γεύση. Υπάρχει επικινδυνότητα? Όχι άμεσα, αν το καρπούζι είναι φρέσκο και δεν έχει αλλοιωθεί. Η υπερορίμανση και η ζαχαρόδης γεύση δεν είναι επικίνδυνες από μόνες τους. Προσοχή όμως σε καρπούζια που έχουν μαλακά σημεία, μυρωδιαζύμωσης ή υγρές περιοχές. Αυτά μπορεί να έχουν αρχίσει να σαπίζουν και να αναπτύσσουν μικροβιακό φορτίο. Επίσης, αν έχουν αποθηκευτεί για πολλές μέρες σε θερμοκρασίες πάνω από 10 βαθμούς Κελσίου, μπορεί να αναπτυχθούν παθογόνα, ειδικά αν έχουν χτυπηθεί ή τραυματιστεί. Τι μπορείς να κάνεις? Προτίμησε καρπούζια από τοπικές λαϊκές αγορές όπου η συγκομιδή είναι πιο φρέσκια. Δες αν έχει ξηρή ουρά, το κοτσάνι. Σημάδι ότι έχει οριμάσει φυσιολογικά. Τύπα το ελαφρά. Αν κάνει βαθύ ήχο, είναι πιο πιθανό να είναι καλό. Άλλες αιτίες για τη χάλια κατάσταση των καρπουζιών φέτος. Καθυστερημένες φυτεύσεις λόγω άστατων καιρικών συνθήκων την άνοιξη που πήγαν πίσω την παραγωγή. Υπερπροσφορά στην αγορά. Πολλές περιοχές έβγαλαν καρπούζια ταυτόχρονα με αποτέλεσμα να πέσουν οι τιμές και να μείνουν αδιάθετα προϊόντα. Καύσωνας και εγκάβματα. Οι υψηλές θερμοκρασίες προκάλεσαν προβλήματα στην ορίμανση και την εμφάνιση των καρπουζιών με αποτέλεσμα να είναι λιγότερο εμπορεύσιμα. Απώλειες στις εξαγωγές. Η απεργία στα πλοία της Αδριατικής μπλόκαρε τις εξαγωγές προς Ιταλία και Ευρώπη με χιλιάδες τόνους να σαπίζουν στα χωράφια και νταλίκες. Αύξηση κόστους παραγωγής. Οι παραγωγοί αντιμετώπισαν υψηλότερα έξοδα για άρδευση, εργάτες και μεταφορές χωρίς να έχουν αντίστοιχα έσοδα. Ανταγωνισμός από άλλες χώρες. Καρπούζια από Τουρκία και Αλβανία μπήκαν στην αγορά με χαμηλότερες τιμές, μειώνοντας τη ζήτηση για τα ελληνικά. Και επειδή στο κανάλι μας υπάρχουν κι άλλα βίντεο σχετικά με το θέμα που μόλις ασχοληθήκαμε, σας προτείνω να δείτε μερικά. Οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται από κάτω στην περιγραφή.